Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Σήμερα κερνάμε καφέ. Υγιεινό, απόλυτα γευστικό και ευεργετικό καφέ. Γιατί ο καφές μας φτιάχνει τη μέρα. Περισσότερα από 400 δισεκατομμύρια φλιτζάνια καφέ καταναλώνονται κάθε χρόνο από ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Οπότε καταλαβαίνετε πόσο σημαντικός είναι ο καφές για την καθημερινότητά μας. Και στις χρήσεις θα δούμε το σιρμάτινο σφουγγαράκι σε απίστευτα πράγματα. Πώς μπορούμε να φτιάξουμε την καθημερινότητά μας με ένα σιρμάτινο σφουγγαράκι. Να καλημερίσουμε εδώ στο στούντιο μαζί μας την Ειρήνη Μπαμπαρούτσι, κλινική διαιτολόγο-διατροφολόγο. Καλημέρα, Φωτεινή μου. Καλώς ήρθες, Ειρήνη. Και τον Στέλιο Ρουμελιώτη, πανελλήνιο πρωταθλητή μπαρίστα. Καλημέρα, είσαι Φωτεινή. ο ειδικός του καφέ του. Το αμυστικά του τέλειου καφέ θα μας πεις εσύ, Στέλιο. Βεβαίως, γιατί όχι. Λοιπόν, Ειρήνη μου, παλιά ο καφές είχε δαιμονοποιηθεί, δηλαδή έχει ανακαλυφθεί πάρα πολλά χρόνια, όμως οι έρευνες σε σχέση με την υγεία μας είναι μόλις τα τελευταία χρόνια. Και ενώ τον είχαν πει ότι κάνει κακό στην υγεία μας, μέχρι και χαρμάνι του διαβόλου τον είχαν πει, τώρα ανακαλύπτουμε σιγά σιγά μέσα από τις μελέτες ότι ο καφές είναι γιατρικό. Σωστά. Βέβαια, αυτό σχετίζεται με τη σωστή χρήση, τη σωστή δοσολογία. Που θα το πούμε στους τηλεθεατές ποια είναι η Σωστά. σωστή χρήση και η σωστή δοσολογία. Και αυτό έχει οριστεί και από την Ευρωπαϊκή Αρχή Ασφάλειας Τροφίμων. Και γι' αυτό τα τελευταία χρόνια, τουλάχιστον τα 20, υπάρχουν πάρα πολλές έρευνες που έχουν συσχετίσει τη σωστή και μέτρια κατανάλωση καφέ με τη βελτίωση της καρδιαγγειακής νόσου, του σακαρώτη διαβήτη τύπου 2 και διαφόρων μορφών καρκίνου, κυρίως του παχαίου σεντέρου. Να δούμε, Ειρήνη, το υγιεινό φλιτζάνι καφέ, που θα το δείξουμε και σήμερα και στους τηλεθεατές, έχει κάποια ορισμένα χαρακτηριστικά. Κάποια βασικά πράγματα. Που βασικά, σίγουρα δεν πρέπει να έχει πάρα πολύ ζάχαρη. Και ούτε και θερμίδες. Δηλαδή, ένα υγιεινό φλιτζάνι καφέ έχει, κυρίες και κύριοι, μέχρι, λένε οι διαιτολόγοι, οι διατροφολόγοι, έχει κάτω από 100 θερμίδες. Για πες μας. Σωστά. Αυτό σχετίζεται με την ποσότητα της ζάχαρης και δεδομένου ότι ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη έχει 20 θερμίδες, αλλά ταυτόχρονα και μια μικρή μεζούρα γάλακτος ή μια πολύ μικρή δόση από αφρόγαλα. Καλά, γιατί η κανονική δόση έχει γύρω στις 150 θερμίδες. Θα τα πούμε. Αν λοιπόν υπάρχει μέτρια χρήση της ζάχαρης και του γάλακτος μέσα στον καφέ, θεωρείται ότι είναι υγιεινός. Βέβαια, ο σωστός καφές είναι αυτός ο οποίος δεν έχει ζάχαρη και γάλα. Λένε, Στέλιο, ότι αυτοί που ξέρουν να πίνουν καφέ τον πίνουν και χωρίς ζάχαρη. Ναι, τον πίνουν σκέτο για να μπορέσουν να καταλάβουν καλύτερα τις γεύσεις και τα Έχεις άρωμα. δίκιο σε αυτό. Διότι και εγώ που τον πίνω σκέτο. Και εσύ, Ειρήνη, που τον πίνεις σκέτο. Στέλιο, τον πίνεις σκέτο. Ναι. Και εσύ όλοι σκέτο. Λοιπόν, άμα έχει έστω τον ελάχιστο κόκκο ζάχαρης, χαλάει. Το καταλαβαίνω. Ειρήνη, θέλω να μου πεις τη λογική και θα ρωτήσω και το Στέλιο. Γιατί το φλιτζάνι του ένα φλιτζάνι καφέ πρέπει να συνοδεύεται με ένα ποτήρι νερό? Είναι η παλιά πρακτική των καφετζίδων. Σωστά. Και οι παππούδες που δεν διανοούνται να πίνουν καφέ χωρίς νερό. Γιατί όμως, έχει μια λογική. Η αλήθεια είναι να ότι... σκοθείς? Βεβαίως. Ουσιαστικά ο καφές, είπαμε, πέρα από τις ευεργετικές του ιδιότητες, έχει και μια... Ανάλογα με τη χρήση του, θα μπορούσαμε να την πούμε ότι ανήκει στις αρνητικές, αλλά δεν θέλω να τη χαρακτηρίσω αρνητική, γιατί είναι η διουρητική ικανότητα. Αυξάνει τη διούρηση. Άρα, θεωρητικά, πίνοντας περίπου ένα φλιτζάνι καφέ, πρέπει να καλύπτουμε και με νεράκι. Δηλαδή, αν πιω εγώ αυτό το φλιτζάνι τον καφέ, πρέπει να πιω οπωσδήποτε και ένα ποτήρι νερό. Καλό θα ήταν για να μην αφυδατωθούμε. Συνήθως γι' αυτό το συστήνουμε, αλλά νομίζω ότι ίσως ο Στέλιος συμφωνεί, μπορεί να σχετίζεται και με το ότι όποιος πίνει όσο το δυνατόν πιο πικρό τον καφέ του, ενδεχομένως ίσως θέλει να σβήνει και αυτή την με το νεράκι. Γιατί, για πες. Ναι, γιατί εντάξει, επειδή πιο παλιά δεν γνωρίζαμε πολλά πράγματα για τον καφέ και το πώς τον φτιάχνουμε, τον παρασκευάζουμε, πραγματικά δημιουργούσαμε πολύ πικρά φλιτζάνια, να το πούμε έτσι. Αλλά τώρα πλέον με τις καινούργιες μεθόδους παρασκευής και αυτά που έχουμε μάθει όλα για τον καφέ, πλέον τα φλιτζάνια του καφέ που δημιουργούμε δεν είναι καθόλου πικρά. Και πραγματικά το νερό χρειάζεται απλά συνοδευτικό του καφέ. Λοιπόν, επειδή πρέπει να πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα, πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και θα σας πούμε μετά γιατί εκτός από νερό πρέπει να πίνουμε και ένα σφινάκι σόδα για τον καφέ. Γιατί άραγε μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Πάμε. Ειρήνη, λέγαμε πριν για το νερό. Το νερό το πίνουμε κατά τη διάρκεια ή το μετά, πριν? Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία, μέσα στην ημέρα. Μέσα στην ημέρα, Να πούμε τώρα πόση καφεΐνη πόσους καφές μπορούμε να πίνουμε καθημερινά. Είναι ένα ερώτημα αυτό.
Σχετίζεται καταρχήν, το ορίζουμε σαν μιλιγκράμμ. 400 μιλιγκράμμα καφεΐνη την ημέρα είναι αυτό που έχει ορίσει η Ευρωπαϊκή Αρχή Ασφάλειας Τροφίμων. Και η Mayo Clinic, το μεγάλο ερευνητικό κέντρο, και η Αμερικανική Ακαδημία Παιδιατρικής. Γιατί πρέπει να πούμε και για τα παιδιά. Για τα παιδιά είναι 5,3 μιλιγκράμμα ανά κιλό σωματικού βάρους. Ωραία. Να πούμε ότι οι υγιείς ενήλικες καθημερινά μπορούν να καταναλώνουν 400 μιλιγκράμμ καφεΐνης, επειδή αυτά είναι λίγο μαθηματικά. Σωστά. Και πρέπει να τα πούμε λίγο πιο απλά στους τηλεθεατές. Αυτό ισοδυναμεί με 2 γαλλικούς, με 2 στιγμιαίους, 2 καπουτσίνο, 4 εσπρέσο, αρκετή είναι εσπρέσο, και 4 ελληνικοί. Γιατί ο ελληνικός και ο εσπρέσο φαντάζομαι έχει χαμηλότερη περιεκτικότητα. Ο εσπρέσο έχει τη χαμηλότερη περιεκτικότητα καφεΐνης από όλους τους καφέδες γενικότερα. Μάλιστα. Αυτό είναι έτσι. Αυτό είναι οι εναλλακτικές που έχουμε. Σωστά. Δεν είναι όλοι αυτοί μαζί. Θα παίρνουμε 1500 μιλιγκράμμ. Και τι λέει τώρα η Αμερικανική Ακαδημία Παιδιατρικής για τους εφήβους, όχι τα παιδιά. Έτσι, όχι τα παιδιά ο καφές. Ειρήνη, γιατί? Ουσιαστικά γιατί τα παιδιά έχουν αρκετή ενέργεια, ο καφές μπορεί να δημιουργήσει οξυθυμία, ευερεθιστότητα και δεν θέλουμε, ειδικά σε μια ηλικιακή ομάδα που την έχουν από μόνοι τους. Είναι διαγερτικό και δεν... Λοιπόν, οι έφηβοι μέχρι 100 μιλιγκράμμ, αυτό που μου έλεγες, την ημέρα, και τον υπολογίζουμε. Νομίζω τα 100 μιλιγκράμμ είναι ένας ελληνικός. Ή 2 εσπρέσο περίπου. Ή 2 εσπρέσο, Ωραία, ερχόμαστε στην άλλη συζήτηση, Ειρήνη, διότι θα το βλέπεις και εσύ από την καθημερινότητά σου. Εγώ, ας πούμε, ό,τι ώρα και να πιω καφέ, επειδή πίνω καφέ, μου αρέσει ο καφές, τον λατρεύω. Και σκέτο να πιω 12 η ώρα το βράδυ, δεν με πιάνει, δεν με επηρεάζει. Υπάρχουν όμως κάποιοι άνθρωποι που έχουν μια ευαισθησία στην καφεΐνη. Ναι, πρόσφατα λένε ότι έχουν ανακαλύψει το γονίδιο του αργού μεταβολισμού, το λένε. Ουσιαστικά το αποβάλλουν πιο αργά αυτοί οι άνθρωποι, με αποτέλεσμα να έχουν και την διαγερτική δράση περισσότερη ώρα σε σχέση με κάποιους άλλους. Αυτό έχει να κάνει με τους υποδοχείς που δεσμεύουν την δραστική ουσία, την καφεΐνη. Ναι, προφανώς. Τώρα, γιατί υπάρχει αντίληψη στον κόσμο, φαντάζομαι ότι και εσείς έχετε πιει τον καφέ σας μεγάλα, πιες τον καφέ σου μεγάλα, θα σε πειράξει λιγότερο. Υπάρχει όμως λογική σε αυτό? Και θα μας πει και ο Στέλιος. Είναι καθαρά, νομίζω, γευστικό. Εμείς γενικότερα δεν το συστήνουμε. Το αντίθετο, θέλουμε τουλάχιστον να απέχει, ειδικά με το πρωινό μας, αρκετή ώρα η πρόσληψη. Αυτό συνήθως συστήνουμε, για να μην επηρεάσουμε την πρόσληψη ασβεστίου που μπορεί να έχει το γαλακτοκομικό, π.χ. το γιαούρτι, το γάλα, το κανονικό που έχουμε καταναλώσει στο πρωινό μας. Ναι. Δεν μας νοιάζει αν μια μικρή ποσότητα γάλακτος μέσα στον καφέ εν δυνάμει δεν απορροφηθεί το ασβέστιο, γιατί δεν είναι αυτή η ποσότητα που παίρνουμε ασβέστιο όλη την ημέρα. Αλλά καλό είναι να μην συνδυάζεται ο καφές κοντά με το ένα γιαούρτι, το ένα ισοδύναμο γαλακτοκομικού που τρώμε, γιατί μειώνει πραγματικά την απορρόφηση του ασβεστίου. Ειρήνη, είπαμε στους τηλεθεατές πριν πόσους καφέδες μπορούν να πίνουν καθημερινά, πόσα οι έφηβοι. Όμως δεν είναι μόνο ο καφές που έχει την καφεΐνη. Σωστά. Και να πω κάτι άλλο στους τηλεθεατές, δεν είναι μόνο η καφεΐνη, κυρίες και κύριοι, στον καφέ. Έχει ο καφές, από ό,τι μου λέγει και ο καθηγητής ο κύριος Στεφανάδης, εκατοντάδες, ίσως και χιλιάδες ευεργετικά συστατικά. Και όλη αυτή η ιστορία που συζητάμε σήμερα, το ευεργετικό του καφέ, είναι ο συνδυασμός αυτών των χιλιάδων ευεργετικών συστατικών μαζί. Αυτή η συνέργεια, η συνύπαρξη, όλα αυτά τα ευεργετικά συστατικά μαζί κάνουν αυτό το ρόφημα που κάνει καλό στην υγεία μας. Άρα η καφεΐνη είναι ένα κομμάτι, πολύ σημαντικό όμως κομμάτι, το οποίο πρέπει να δείξουμε προσοχή. Όχι μόνο στον καφέ, και στην καφεΐνη την κρυφή. Σωστά. Να βλέπουμε και την κάρτα. Κρυφή καφεΐνη, πού? Καταρχήν, μια και το ανέφερες, οι πολυφενόλες είναι μια κατηγορία ουσιών αντιοξυδωτικές που υπάρχουν μέσα στον καφέ. Ναι. Και είναι, όπως ανέφερε και ο καθηγητής, οφείλονται τα περισσότερα ευεργετικά χαρακτηριστικά του καφέ στις πολυφενόλες. Πού υπάρχει καφεΐνη? Όπως φαίνεται στην πρώτη κάρτα, στον καφέ χωρίς καφεΐνη. Ουσιαστικά υπάρχει από 4 έως 15 μιλιγκράμμ. Ναι, ο ντεκαφεϊναίο λεγόμενος έχει κάποια, λέμε, ίχνη, υπολείμματα καφεΐνης. Προφανώς έχει να κάνει με την επεξεργασία. Με την επεξεργασία. Αυτό ήθελα να ρωτήσω το Στέλιο. Στέλιο, παλιά νομίζω έβαζαν διαλύτες, τώρα βάζουν νερό. Πώς φτιάχνεται ο ντεκαφεϊνέ? Όποιο και, επειδή έχουμε 5 διαφορετικές μεθόδους αποκαφεϊνοποίησης, αλλά όποια και από τους 5 να χρησιμοποιήσουμε, το νερό είναι βασικό συστατικό για την αποκαφεϊνοποίηση. Ναι. Απλά για περισσότερη πιο πολύ χρόνο, να κερδίσουμε χρόνο,
πέρα από το νερό, χρησιμοποιούμε και κάποιους διαλύτες. Ναι. Έτσι, οι οποίοι επιδρούν στην καφεΐνη και την απορροφούν πολύ. Βασικά είναι αυτό που μου είπες. Μουλιάζει επειδή είναι υδατοδιαλυτή η καφεΐνη, το μουλιάζει στον καφέ, φεύγει η καφεΐνη και μένει αυτό το πράγμα που λέμε καφεΐνη καφέ. Το οποίο φυσικά έχει μέσα καφεΐνη. Έχει. Και η κοινοτική οδηγία που έχουμε είναι ότι πρέπει να είναι λιγότερο από 0,02% για να θεωρείται ντεκαφεΐνη. Α, ναι, έχει και οδηγία γι' αυτό. Ωραία. Τσάι μαύρο 70 μιλιγκράμμ. Αρκετό είναι, Ειρήνη. Αρκετό είναι. Ναι. Και το επόμενο, ναι, για να δούμε. Τσάι πράσινο που έχουμε όλη την εντύπωση ότι δεν έχει καφεΐνη. Έχει καφεΐνη και το τσάι το πράσινο και έχει και κάτι ακόμα πιο πολύ καφεΐνη. Τα ενεργειακά ποτά που τα πίνουν και παιδάκια. Σωστά. Τα ενεργειακά και τα αναψυκτικά τύπου κόλλα. Σωστά. Ένα 50 μιλιγκράμμ. Και εκεί κρύβεται η καφεΐνη. Και αυτό που σας έλεγα πριν, τα ενεργειακά ποτά που έχουν αρκετή καφεΐνη. Σωστά. Είναι σαν την καφεΐνη που έχει. Από 2 έως 3 καφέδες ενδεχομένως. Είναι ο γαλλικός. Ένα ποτήρι γαλλικός. Το ενεργειακό ποτό είναι σαν να πίνουμε ένα ποτήρι γαλλικό. Σωστά. Οπότε. Απλά συνήθως τα ενεργειακά ποτά χρησιμοποιούν ένα άλλο είδος καφεΐνης που λέγεται η ταυρίνη. Ναι. Έχουν αμινοξύ. Ακριβώς. Και στο τσάι πριν που δείξατε ονομάζεται τεΐνη. Δεν ονομάζεται καφεΐνη, ονομάζεται τεΐνη. Ονομάζεται τεΐνη. Γι' αυτό έχουμε και σένα εδώ. Θέλεις να πούμε τώρα, αφού είπαμε ότι ο καπουτσίνο είναι ο καφές των νέων ανθρώπων, ο εσπρέσο, υπάρχει μια φιλοσοφία, μια χημεία και κάτι ειδικό. Το γάλα που έχει τις 30 θερμιδούλες είναι και το αφρογαλατόριο που φτιάξαμε εδώ με το Στέλιο που έχει τις 160 θερμίδες. Είναι και η σαντιγή, εκεί είναι βομβά, που έχει 330 θερμίδες. Και αν το δούμε αυτό ένα συνολικό, θέλω να το δείξουμε στους τηλεθεατές. Για ρίξτε και την εφέ. Το μοκατσίνο που πίνουν πολλοί νέοι άνθρωποι και δεν ξέρουν τι πίνουνε. Να δούμε λοιπόν και πόσες θερμίδες έχει ένα το οποίο θα έχουμε βάλει και τσαντιγί, θα έχουμε βάλει και σιρόπι, θα έχουμε βάλει και σοκολάτα. Να! Ένας μοκατσίνο λοιπόν που πίνουν και πολλοί νέοι άνθρωποι, το ξέρεις Τέλειο, μπορεί να έχει μέχρι 500 θερμίδες. Εκεί που ο καφές ο καημένος από μόνος του δεν έχει τίποτα. Ούτε θερμίδες ούτε λίπος. Είναι αυτό που λέμε καλύτερα να φας μια πάστα παρά να το πιείς. Ναι. Να χορτάσεις τουλάχιστον. Είναι φοβερό.